Καλησπέρα friends, Moto.gr εδώ. Με αφορμή κάποια σχόλια που μας κάνανε στα social media και κάποια άλλα σχόλια που είδα πρόσφατα σε ένα post στο Facebook, στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τη διήθηση. Για όσους δεν το γνωρίζουν ήδη, διήθηση αποκαλούμε την κίνηση των μοτοσυκλετών ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Σε αυτά τα σχόλια λοιπόν, πολλοί οδηγοί αυτοκινήτων λέγανε ότι η διήθηση είναι παράνομη ή ότι θα έπρεπε να απαγορεύεται και διάφορα τέτοια. Καταρχάς, από όσα γνωρίζουμε εμείς και από όσα μπορέσαμε να βρούμε με μια μικρή έρευνα στο διαδίκτυο, δεν υπάρχει κανένας νόμος στην Ελλάδα ο οποίος να απαγορεύει ρητά τη διήθηση. Το μόνο που υπάρχει πάνω σε αυτό το θέμα είναι ένα δεδικασμένο από τον Άριο Πάγο, όπου σε ένα τροχαίο που αφορούσε ένα δίκυκλο την ώρα που έκανε διήθηση, έριξε την ευθύνη στον οδηγό του δίκυκλου. Πέρα από τα νομικά όμως, η διήθηση βοηθάει τόσο τους μοτοσυκλετιστές όσο και τους οδηγούς των αυτοκινήτων. Βρήκαμε μάλιστα και μία μελέτη στο ίντερνετ όπου ανέφερε ότι κατά μέσο όρο ένας οδηγός αυτοκινήτου γλιτώνει ένα φανάρι για κάθε 8 μοτοσυκλέτες που βλέπει σε μία διαδρομή. Από εκεί και πέρα υπάρχουν χώρες και πολιτείες όπου η διήθηση απαγορεύεται εντελώς, ενώ υπάρχουν και περιοχές όπου εφαρμόζεται ένα αρκετά λογικό μέτρο και αφορά τον περιορισμό της σχετικής ταχύτητας της μηχανής σε σχέση με τα υπόλοιπα αυτοκίνητα κατά τη διάρκεια της διήθησης. Ένα τέτοιο μέτρο βέβαια δεν είναι εύκολα ελεγχόμενο, αλλά θεωρώ ότι είναι απολύτως λογικό και ακόμα και εμείς οι ίδιοι οι οδηγοί θα πρέπει να το τηρούμε από μόνοι μας. Γιατί όταν για παράδειγμα κινείσαι στην εθνική με 100 χιλιόμετρα ανάμεσα σε ακινητοποιημένα αυτοκίνητα, καταλαβαίνεις εύκολα ότι παίζει τη ζωή σου κορώνα γράμματα. Επίσης έχω παρατηρήσει ότι πολλοί αυτοκινητιστές, οι οποίοι προφανώς δεν οδηγούν μηχανάκι, συχνά αντιμετωπίζουν τα δίτροχα ας πούμε σαν οχήματα β' τάξης, τα οποία βγαίνουν στους δρόμους για να οδηγάνε όπως να είναι και να κάνουν τη ζωή τους πιο δύσκολη. Η γνώμη μου βέβαια είναι ότι οι περισσότεροι οδηγοί δίτροχου, πέρα από την αγάπη τους για τη μοτοσυκλέτα, επιλέγουν αυτόν τον τρόπο μετακίνησης όχι επειδή δεν έχουν τα λεφτά να πάρουν αυτοκίνητο. Άλλωστε νομίζω ότι πλέον η αγορά μιας μηχανής μικρού προς μεσαίου κυβισμού δεν απέχει πολύ οικονομικά από την αγορά ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου. Ο λόγος λοιπόν είναι ότι θέλουν απλά να κερδίζουν λίγο χρόνο στις καθημερινές τους μετακινήσεις, τόσο λόγω κίνησης αλλά και λόγω παρκαρίσματος. Οπότε αγαπητοί αυτοκινητιστές, πριν πείτε ότι θέλετε να απαγορευτεί η διήθηση, σκεφτείτε την κατάσταση που θα επικρατούσε αν όλοι οι μηχανόβοι που έχουν και αυτοκίνητο κινούνταν καθημερινά με το αυτοκίνητό τους και όλοι οι υπόλοιποι κινούνταν κανονικά σε ουρές πίσω από τα υπόλοιπα αυτοκίνητα. Πόσο θα άφησανε αυτόν τον χρόνο στις καθημερινές τους μετακινήσεις και πόσο πιο δύσκολο θα έκανε το καθημερινό παρκάρισμα.
Για να πάρετε μία μικρή γεύση, να σας πω ότι έγινε στη Γαλλία το 2011, όταν ο τότε Υπουργός Μεταφορών αποφάσισε να κυνηγήσει όσους κάνουν διήθηση. Στις 18 Ιουνίου του 2011 λοιπόν βγήκαν στους δρόμους της Γαλλίας πάνω από 100.000 μηχανές, εκ των οποίων πάνω από τις 18.000 ήταν στο Παρίσι. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα αυτής της κινητοποίησης? Το Παρίσι αλλά και ολόκληρη η Γαλλία κατέρευσαν από την κίνηση. Κλείνοντας λοιπόν, όπως αναφέραμε και νωρίτερα, πρέπει εμείς οι ίδιοι σαν οδηγοί μηχανής να σεβόμαστε τον εαυτό μας και την προσωπική μας ασφάλεια και φυσικά τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου. Από την άλλη τώρα, οι οδηγοί των αυτοκινήτων θεωρώ ότι πρέπει να ευαισθητοποιηθούν λίγο πάνω σε αυτό το θέμα και να καταλάβουν το κίνδυνο που διατρέχει ένα μηχανάκι κάθε φορά που αλλάζουν λωρίδα χωρίς να κοιτάξουν τον καθρέφτη τους, κάθε φορά που κοιτάνε τον καθρέφτη τους ψάχνοντας μόνο για αυτοκίνητα, αλλά και κάθε φορά που κάθονται απασχολημένοι στο Facebook και στο Instagram στο κινητό τους, χωρίς να τους πειράζει αν θα πάει λίγο δεξιά, λίγο αριστερά το αυτοκίνητο και θα πάρει παραμάζωμα ένα μηχανάκι που περνάει εκείνη τη στιγμή. Αυτά από μας φίλοι μου. Γράψτε μας αν θέλετε στα σχόλια ποια είναι η δικιά σας άποψη πάνω στο θέμα. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.